Πήγε στη μέση του ο Γενάρης. Τελείωσαν οι λίγες καλές ημέρες του χειμώνα. Είχαν αρχίσει από το τέλος του Δεκέμβρη. Και τώρα ο σκληρός χειμώνας. Ήρθανε οι πάγοι, ακολουθάνε τα χιόνια, το κλίμα υπηρετικό. Η γη στενάζει κυριολεκτικά. Λιώνει από τον πάγο, το χιόνι και αργότερα από τη βροχή. Θα στενάξει όμως και ο Γρηγόριος με το παραπάνω. Ο γέροντας δεν μπορούσε πια ούτε μέχρι το πορτάκι του κελιού του να φτάσει. Αρχίζοντας το δεύτερο 15ήμερο, καθυλώθηκε απόλυτα στο ξυλοκρέβατο και η πόνη στις αρθρώσεις, σε όλες τις αρθρώσεις αφόρητη, δεν μπορούσε να συγκρατηθεί. Οι άνθρωποι του στην Αριανζό, μόλις είδαν έτσι τον καιρό, τρόμαξαν. Ξεκίνησαν αμέσως. Έφτασε ο Ευπράξιος το μεσημέρι. Πλησιάζοντας το κελί, άκουγε βογγητά. Σπάνιο πράγμα για το γέροντα. Συγκρατιότανε, όσο και να πονούσε. Φοβήθηκε πολύ ο Ευπράξιος. Βιαστικά μπαίνει και βλέπει τους αφόρητους πόνους στο πρόσωπο του γέροντα. Το αυλάκωναν και ήταν ιδρωμένο από την προσπάθεια να συγκρατηθεί. Γονάτισε δίπλα του, το έπιασε το ξυλιασμένο χέρι, μα δεν μπορούσε να πει λέξη. Ούτε και ο γέροντας είχε φωνή. Ο πόνος, η συγκίνηση που έβλεπε την αφοσίωση του παιδιού τούτου. Απόλυτη σιωπή, πολύς πόνος, βαθιά συμπόνια. Κύλησε πολλή ώρα, ηρέμησε κάπως το πρόσωπο του γέροντα. Και έτσι, όπως του παραστεκότανε άγγελος ο Ευπράξιος, έκλεισε για λίγο τα μάτια, κοιμήθηκε ελαφριά κανένα τέταρτο. Άνοιξε τα μάτια και είχε τώρα μία γαλήνη εξαίσια. Το πρόσωπο ταλαιπωρημένο, αλλά ήρεμο, ήσυχο. Κίνησε λίγο το κεφάλι προς τα δεξιά, κοίταξε απαλά τον Ευπράξιο. Του δώσε να καταλάβει και μετά ψιθύρισε με διακοπές. «Έφτασε, παιδί μου, δεν αργεί πλέον το τέλος. Από βρέφος με κάλεσε ο Θεός. Επιτέλους, πάω κοντά του. Ορίμασε ο καρπός, πέφτει στη γη. Η αγουρίδα χρόνια και χρόνια πάλευε, έγινε μέλι. Ό,τι απέμεινε κακό, να μου το συγχωρέσει ο Θεός. Είμαι έτοιμος κι ας με βασανίσει όσο θέλει ο σατανάς. Έτσι κι αλλιώς πολύ δεν θα αντέξω. Πάω για πάντα στο βασιλέα μου Χριστό». Σταμάτησε ο γέροντας. Κάτι πήγε να πει κλαίγοντας ο Ευπράξιος. Να παρηγορήσει τάχα, να δώσει κουράγιο. Μα να δώσει κουράγιο σε ποιον? Σε αυτόν που ήταν πλημμυρισμένος από θείο φως? Ο Ευπράξιος δεν ήξερε τι του γινόταν. Ένιωθε μόνο πως όλα τελειώνουν. Το θείο πρόσωπο του γέροντα δεν θα το βλέπει για πολύ. Τον έπνιγε τούτη η ιδέα. Ήξερε καλά πως δεν ήταν καλός αθλητής. Δεν μπορούσε ούτε τόσο δά να φτάσει τους αγώνες του γέροντά του, ώστε να έχει και αυτός τόσο δά από τις θείες εμπειρίες εκείνου. Και του μένε μόνο η χάρη τούτη, να έχει και να βλέπει το ιερό πρόσωπο του γέροντά του. Αυτό του αρκούσε και ευχαριστούσε το Θεό. Ήξερε καλά πως ήταν στα πνευματικά λίγος, γι' αυτό δεν σήκωνε με θράσος το κεφάλι. Ο γέροντας είχε τα μάτια μισόκλειστα, μα έβλεπε και ένιωθε την αγωνία του Ευπράξιου. Έσυρε με κόπο το ξυλιασμένο χέρι του, ψάχνοντας το βάλε πάνω στο ζεστό χέρι του Ευπραξίου και πήρε πάλι κάτι να λέει. Έσκυψε πολύ ο νέος και άκουσε την αδύνατη φωνή. «Το ταξίδι μου ήταν δύσκολο, κουράστηκα παιδί μου, το βλέπεις κι εσύ, δεν αντέχω άλλο, μη θλίβεσαι, θα είμαι πάντα κοντά σου, όπως τώρα είσαι κοντά μου εσύ». Δεν συγκρατήθηκε ο Ευπράξιος και τον πνίξαν οι λυγμοί. Έκλαψε με αναφιλητά για πολλή ώρα. Όταν ηρέμησε, άρχισε πάλι ο γέροντας, δυσκολότερα όμως. Η Δρύς έπεσε. Το καράβι πήρε να βουλιάσει. Στα χέρια του Χριστού μας, η βασιλεία του, για μας που τον αγαπήσαμε, του τα δώσαμε όλα. Είναι μακαριότητα, παιδί μου, βαθιά, δεν τη χωράει ο νους και τη βλέπω, είναι μέσα μου λίγη. Και τους βλέπω, καλό μου παιδί. Να, ο ιερός μου πατέρας, η Οσία μητέρα, η δική μου μητέρα, πλέουν στο φως. Και η Γοργονία μας, ο Κεσάριος, τα αδέλφια μου. Να, και ο Μέγας Βασίλειος, με περιμένει και είναι σε μία δόξα λαμπρή.
Περάσανε άλλες 3 μέρες και όλα γίνανε αφόρητα δραματικά. Η φύση όλη έσκυψε το κεφάλι, η γη σκεπάστηκε από χιόνι. Δεν ανάσανε, δεν φαινότανε. Χώμα δεν έβλεπες, πέτρα δεν έβρισκες. Περισσότερο τα δέντρα εκείνα δείχνανε την υποταγή. Με τα κλαδιά τους προσκύναγαν ταπεινά, χωρίς διαμαρτυρία. Το χιόνι τα βάραινε και τα ανάγκαζε να γέρνουνε στη γη. Οι δρόμοι όλοι κλεισμένοι. Άλλοι ποιοι δρόμοι? Γιδόστρατο έφτανε στο ασκητήριο του Γρηγορίου. Μονοπάτι που τώρα είχε μισό κι αλλού 1 μέτρο χιόνι. Και ποιος θα βρίσκε το μονοπάτι? Στην Αριανζό ο Ευστάθιος είδε το πολύ χιόνι και γέμισε αγωνία. Τι γίνεται, σκεφτόταν, εκεί πάνω με τον γέροντα. Συνήλθε, κινείται στο κελί. Γιατί δεν γύρεσε ο Ευπράξιος? Στο μεγάλο υποστατικό που άλλοτε ανήκε στο Γρηγόριο, τον πατέρα πρώτα και τον ιό μετά, μαζεύτηκαν μερικοί άνθρωποι γύρω από τον Ευστάθιο. Στην αγωνία του Ευστάθιος ασυναίσθητα πήγε στο δωματιάκι που πριν λίγα χρόνια έμεινε ο Γρηγόριος. Εκεί τον βρήκανε και οι άλλοι Βοσκοί και Γεωργοί. Έπρεπε κάτι να κάνουνε, γι' αυτό ήσανε όλοι σύμφωνοι. Μα πώς? Κάποιοι έπρεπε να φτάσουν στο ασκητήριο. Όχι ένας μόνο ή 2, τουλάχιστον 3-4. Θα είχαν πολλούς κινδύνους να αντιμετωπίσουν. Πρώτα το χιόνι που έκρυβε το μονοπάτι. Δεν σ' άφηνε να περπατήσεις. Βούλιαζες μέσα του και σε πάγωνε. Έπειτα τους λύκους και τις αρκούδες. Τέτοιο καιρό, μη βρίσκοντας τροφή, χυμούσανε σε ό,τι ζωντανό βρίσκανε. Και το φορτίο, τα πράγματα που έπρεπε να φτάσουν στο ασκητήριο. Ο γέροντας χρειαζόταν ελάχιστα, μα οι άλλοι άνθρωποι χρειάζονταν κανονική τροφή για να πολεμήσουν την παγωνιά, το χιόνι, την κούραση και δεν ξέρανε τι τους περίμενε. Μίλησε ο Ευστάθιος, μίλησανε και οι Γεωργοί. Τη λύση τη δώσανε 2 Βοσκοί. Εμείς, πάτερ Ευστάθιε, κινδύνους τους έχουμε πλέον μάθει. Θα βάλουμε κύκλα. Να έρθουν ακόμα 2, να φύγουμε όλοι μαζί, τώρα το πρωί. Και άλλο χιόνι και τότε θα είναι πάρα πολύ δύσκολο, αδύνατο. Και το μονοπάτι, ρώτησε ο Ευστάθιος, ψάχνοντας θα το βρούμε. Χρόνια βόσκουμε τον τόπο, ξέρουμε πολύ καλά. Δεν θα αφήσει ο γέροντάς μας να τον χάσουμε, μόνο μη φορτωθούμε πολλά πράγματα. Αποφασίστηκε αμέσως. Ο Ευστάθιος και ένας γεωργός θα ακολουθούσαν τους βοσκούς. Αυτοί φέρανε τα 2 κύκλα και σε μισή ώρα φτιάξανε και 2 άλλα. Ήσανε από σκληρή βέργα, γυρισμένοι σε σχήμα μισοφεγγαριού και δεμένοι στις άκρες όπως ένα τόξο. Το κενό το είχαν πλέξει πυκνά ώστε να μην περνάει μέσα το χιόνι. Έτσι γινόταν ένα πέλμα, 2 πιθαμές φάρδος και από τη φτέρνα μέχρι τα δάχτυλα 1,5 πιθαμή περίπου. Στα κύκλα μετά στερέωναν το παπούτσι, που ήταν από δέρμα γουρουνιού και έδαινε με λουριά. Με αυτά μπορούσαν να περπατήσουν πάνω στο χιόνι. Με βήμα πολύ αργό, μα περπατούσαν. Το φαρδί πέλμα βούλιαζε πολύ πιο λίγο από το παπούτσι. Ξεκίνησαν. Παιδευτήκανε αφάνταστα. Πολλές φορές χάσανε τον προσανατολισμό. Βρεθήκανε σε απότομους γκρεμούς. Κινδύνεψαν. Μα φτάσανε. Φτάσαμε με τη ψυχή στο στόμα. Το απόγευμα που άρχισε χιονοθύελα. Ευτυχώς που την πρόλαβαν, γιατί με χιονοθύελα κανείς δεν έφτανε στον προορισμό του. Ο Ευστάθιος κυριολεκτικά σερνότανε. Άμαθος από τέτοια, είχε χάσει το κουράγιο και τις δυνάμεις του. Τον συγκρατούσε μόνο η σκέψη του γέροντα. Ούτε κατάλαβε με το χιόνι από πού και πώς φτάσανε. Βρεθήκανε στην κλειστή πόρτα του μικρού κελιού. Ο Ευστάθιος σπρώχνει την πόρτα και βρίσκεται σε ημίφος. Τα χάσανε, μα διέκρινε γρήγορα τον Ευπράξιο, γονατισμένο στην κορυφή του ξυλοκρέβατου. Δεν ήξερε αν ζει ο γέροντας και η αγωνία του κόψε τη φωνή. Του έκανε όμως νόημα ο Ευπράξιος ότι ο γέροντας ζει. Πλησίασε, γονάτισε κι αυτός, φίλησε το χέρι του γέροντα, ζήτησε το βλέμμα του. Νόμισε ότι τον αντιλήφθηκε ο γέροντας και τότε άφησε αναστεναγμό ανακούφισης. Σκύψανε και οι άλλοι 3
φιλήσανε το χέρι του γέροντα. Φαινόταν η προσπάθεια του γέροντα, μα δεν μπορούσε πια. Δεν ακουγόταν ένα ελαφρύ βογγητό μόνο. Ο Ευπράξιος εξήγησε την κατάσταση. 3 ημέρες ο γέροντας δεν μιλάει, πονάει φοβερά, δεν κινείται καθόλου. Η αναπνοή του όλο και πιο δύσκολη. Και δεν είπε, δεν ζήτησε τίποτα, ρώτησε ο Ευστάθιος. Όχι, απολύτως τίποτα, μόνο κάπου κουνάει τα χείλη και έπειτα τίποτα. Το βλέμμα του όμως δείχνει ότι όλος είναι συναγμένος, όλο το είναι του, το έχει στο Θεό. Δεν ξέρω αν προσεύχεται, αν ζητάει κάτι από τον Κύριο, αλλά είμαι σίγουρος ότι κρατάει νου και καρδιά στον Κύριο, μόνο αυτό προσπαθεί, χωρίς να αφήνει λεπτό. Το καταλαβαίνω γιατί ενώ πονάει αφάνταστα, δεν κουνάει ούτε δάχτυλο, ούτε το βλέμμα, να μου δείξει ότι πονάει, ότι θέλει βοήθεια. Θέλει να είναι απόλυτα ενωμένος με το Θεό, τίποτα άλλο, τα άλλα τα αφήνει και πόνους. «Μήπως, αδελφέ, χάνει τις αισθήσεις, μήπως πέφτει σε λίθαργο», ρώτησε ο Ευστάθιος. «Μα προσέχω πολύ, αυτό δεν έγινε, δεν νομίζω, αποκλείεται και μάλιστα ξέρεις, είναι στιγμές που το πρόσωπό του φωτίζεται, σου φαίνεται ότι δεν είναι γυρασμένο, λάμπει και εσύ αισθάνεσαι πολύ ωραία, λες και είναι λίγο παράδεισος εδώ μέσα. Δεν ξέρω πώς να το πω, αδελφέ». Όλα δείχνανε το τέλος. Άσημο τέλος, διάσημου άνδρα. Ευστάθιος και Ευπράξιος συζητήσανε τώρα για τα μετά. Οι άλλοι μόνο άκουγαν. Έπρεπε να βρεθεί τρόπος, κάτι να γίνει, να πληροφορηθούν στην Αριανζώ, στην Ναζιανζώ, στη Κεσαρία, στη Διοκεσάρια, ότι ο γέροντας όπου να είναι τελειώνει, δεν θα αντέξει πολύ. Η περιοχή όμως ήταν σκεπασμένη με 1 μέτρο χιόνι. Ποιοι και πώς θα περάσουνε τους δρόμους, και αν οι στρατιώτες και αν οι στρατιωτικές φρουρές κρατάνε ανοιχτούς 1-2 μεγάλους δρόμους, οι άλλοι μένουν αδιάβατοι. Όσο για το μονοπάτι, Αριανζώ, ασκητήριο, ούτε κουβέντα. Δεν περνιόταν με τίποτα. Τώρα μάλιστα που έξω χάλαγε η πλάση από τη χιονοθύελα, τα σκέφτονταν και τους έπιανε απελπισία. Κινδυνεύανε να μην έχουνε ούτε παπά. Ναι, ούτε παπά να διαβάσει τη κηδεία του πιο μεγάλου θεολόγου όλων των εποχών, του Αρχιεπισκόπου, της πρωτεύουσας, του Προέδρου Οικουμενικής Συνόδου. Αυτός που δίδαξε και θα διδάσκει όλους τους ιερείς δεν είχε την ώρα της θανής του έναν ιερέα. Πώς θα επιτρέπει, πώς θα οικονομεί ο Κύριος? Ανεξερεύνηται η βουλέ του, δική του δουλειά. Οι Ευστάθιος και Ευπράξιος ήσανε απλοί μοναχοί. Σκεφτήκανε πάλι και πάλι να μεταφέρουνε βέβαια τον ιερό ασθενή αδιανόητο και χιόνι να μην είχε. Οι δυνάμεις του γέροντα δεν άντεχαν στην παραμικρή ταλαιπωρία. Θα τους έμενε στο δρόμο. Λύση καμία. Σκοτάδι μέσα τους. Χαλασμός Κυρίου έξω από τη χιονοθύελα. Έγινε σιωπή και τράβαγε πολύ. Κάποια στιγμή οι 2 βοσκοί κοιταχτήκανε. Μίλησε ο ένας. Εμείς θα φύγουμε. Θα πάμε πίσω. Στην Αριανζώ. «Και πού θα βρείτε δρόμο με τέτοιο κακό που γίνεται? Δεν βλέπετε?» είπε ο Ευστάθιος. «Δεν αφήνουμε εμείς τον γέροντά μας». Αποφασίστηκε την άλλη μέρα το πρωί να βγούνε οι βοσκοί. Με τα κύκλα να πέσουνε μέσα στο επικίνδυνο φρέσκο χιόνι. Κι αν θα έχει σταματήσει το πρωί, πάντως θα φεύγανε οπωσδήποτε. Ήταν συγκλονιστικό με τους 2 βοσκούς. Δεν είχανε κάτι άλλο να προσφέρουνε στο γέροντα. Δεν καταλάβαιναν την πνευματική του μεγαλοσύνη, νιώθανε όμως την παρουσία του Θεού, την παρουσία του στο φωτεινό πρόσωπο του γέροντα και του προσφέρανε τη διακινδύνευση, την ίδια τη ζωή τους. Αν ο γέροντας ήθελε να τη σώσει, εύκολο θα του ήταν. Έτσι νιώθανε και γι' αυτό αποφάσισαν. Θα ξεκινούσανε λοιπόν όπως και να ήταν ο καιρός το πρωί. Από την Αριανζώ θα στέλνανε ανθρώπους όπου θα ήταν μπορετό. Και αν είχε κάποιος μεγάλο κουράγιο θα αποφάσισε να έρθει στο ασκητήριο. Μόνο που αυτός θα έπρεπε να είναι πολύ νέος, μεγάλης αντοχής και μαθημένος σε τέτοιες καιρικές συνθήκες. Εκτός κι αν έλειωνε το χιόνι, κάτι που δεν φαινόταν,
Θα έπρεπε δηλαδή να αλλάξει απότομα ο καιρός, να γυρίσει νοτιάς και να βρέξει πολύ. Αυτό ούτε γινόταν, ούτε μπορούσε να το προβλέψει κανείς. Η νύχτα στο μικρό ασκητικό κελί πέρασε μακάρια. Από βραδείς ο Γεωργός και η Βοσκή βγήκανε και άνοιξαν με κόπο ένα μικρό διάδρομο μπροστά στην πόρτα του κελιού. Πετάξανε το πολύ χιόνι, να μπορεί κανείς να βγει έξω. Μετά σταθήκανε όλοι γύρω από το γέροντα. Ήσανε κατάκοποι, μα κανείς δεν είχε κουράγιο να αφήσει από τα μάτια του το ηλαρό πρόσωπο του γέροντα. Οι ώρες μακάριες, νύχτα, γεμάτη θάματα. Μόνο που τον βλέπανε, στο λίγο φως του λιγναριού. Ακίνητο, η αναπνοή του ήσυχη, ελαφριά. Τα μάτια όχι πάντα ανοιχτά. Και το ιερό μέτωπο, εκεί, αθέλητα σταματούσε το βλέμμα, ο νους και η καρδιά όλων. Τι οσιότητα, τι αγιότητα έδινε. Κατάνοιξη και δάκρυα σε όλους. Αθόρυβα κλαίγανε οι 5 όλη τη νύχτα. Κλαίγανε για λογαριασμό της οικουμένης όλης. Δάκρυα κατάνοιξης για λογαριασμό της εκκλησίας ολόκληρης. Ότι μια και πουθενά δεν ξέρανε ότι ο μεγάλος θεολόγος είναι στο τέλος του. Θα φεύγε αθόρυβα με τα δάκρυα 2 μοναχών, 2 βοσκών και 1 γεωργού. Αυτός που συγκλώνησε την οικουμένη γκρεμίζοντας το φοβερό αριανισμό, αυτός που ξεθεμελίωσε τον απολιναρισμό και τους πνευματομάχους σε ένα καλύδι ασκητικό χωμένο στο πυκνό χιόνι, πέθαινε άσημα εκείνος που πολέμησε τους ισχυρούς και ανάστησε την Ορθοδοξία, την ύψωσε και τη θεμελίωσε στην παγκόσμια πρωτεύουσα και παντού. Άλλοτε ο κόσμος όλος κρεμόταν από τα χείλη του, άλλοι με φθόνο και άλλοι με θαυμασμό. Τώρα στην έξοδό του δεν τον βλέπει κανείς. Επίσημοι και άσημοι φίλοι και αντίπαλοι, άρχοντες και ταπεινοί, όλοι απόντες. Άθελά του ο Ευστάθιος θυμήθηκε τα συγκλονιστικά γεγονότα του Μεγάλου Βασιλείου, την κοίμηση και την κηδεία του. Πριν 11 χρόνια, τις τελευταίες ημέρες του 378 στην Κεσάρια, χιλιάδες αμέτρητες ο κόσμος ήρθανε από όλα τα μέρη μόλις διαδόθηκε ότι έφτασε το τέλος του βασιλείου. Τι θρήνος, τι θαύματα, απερίγραπτα. Και το μεγάλο θεολόγο τον παραστέκουνε 5 μόνο άνθρωποι, οι 2 θα φύγουνε. Κι αν βρούνε παπά, αλλιώς ούτε παπάς να τον διαβάσει. Μετά τα μεσάνυχτα επέμενε ο Ευστάθιος και οι κατάκοποι άνθρωποι ξαπλώσανε όλοι κατά γης γύρω από το ξυλοκρέβατο. Μείνανε με τη σειρά να γρυπνούν ο Ευπράξιος και ο Ευστάθιος. Πριν καλά φωτίσει όλοι όρθιοι στέκονταν γύρω από τον Όσιο, όπως γύρω από Άγια Τράπεζα, όπως γύρω από λείψανο Αγίου. Τόση ευλάβεια, τόση βεβαιότητα για την αγιότητα και την κοίμηση του Γρηγορείου. Η αναπνοή του ίσα που γινόταν αισθητή, το πρόσωπο, το μέτωπο ακόμα πιο φωτεινό, πιο γλυκό. Σε θάμποβε, σου δίνε παράδεισο. Για μία στιγμή άνοιξε τα μάτια, τους κοίταξε όλους απαλά με αγάπη, με ευγνωμοσύνη. Ευχαριστούσε για την αφοσίωση των λίγων, ευγνωμονούσε το Θεό από την ώρα της θανής του, τον άφησε γυμνό από τιμές, από κοσμοσυρωή, από εγκόμια. Τα είχε όλα δώσει με τη θέλησή του, και πλούτη και τιμές και θέσεις. Ήρεμο θάνατο είχε ζητήσει από το Θεό και έναν άνθρωπο να του κλείσει τα μάτια. Αυτό ήθελε. Τον άκουσε ο Θεός και ρίξε πολύ χιόνι, έκλεισε τους δρόμους. Οι 2 βοσκοί στέκανε σαγηνευμένοι, κοιτάζοντας το ιερό του πρόσωπο. Έπρεπε όμως να φύγουν. Του υποσχεθήκανε, θα διακινδυνεύσουν τη ζωή τους. Γονάτισαν ένας από εδώ και άλλος από εκεί. Φιλήσανε το χέρι του γέροντα να πάρουνε την ευχή του. Το χέρι όμως τούτο δεν είχε σχέση με το πρόσωπο. Ήταν ξυλιασμένο, δεν έδινε παρηγοριά, παράδεισο. Σηκώθηκαν, πήραν την αγάπη και το φως του ιερού προσώπου και φύγανε. Ποιος πρόλαβε δεν ξέρουμε. Ποια μέρα ο γέροντας παρέδωσε το πνεύμα δεν ξέρουμε. Πρέπει όμως να ήταν 25 του Γενάρη, που η Εκκλησία τιμάει τη μνήμη του.
Ο κόσμος, Ανατολή και Δύση, δεν ήξερε τίποτα. Καημένη ανθρωπότητα, δεν αποχαιρέτησες το μεγάλο σου οδηγό, Βασιλέα Χριστέ, πώς το έκανες έτσι? Παράπονο πικρό βαραίνει την καρδιά. Οι πονεμένοι Ορθόδοξοι, θέλαμε να κλάψουμε πάλι στην έξοδό σου, αγαπημένε μας πατέρα. Θέλαμε εκεί, στο ιερό σου λείψανο, να υψώσουμε κραυγή. Με τη θεολογία σου θα ζούμε, με αυτήν θα πεθάνουμε.